la verità mi fa male, lo sai. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. La verità mi fa male, lo so. Lo so che ho sbagliato una volta e non sbaglio più. La verità mi fa male, lo so. Dovresti pensare a me. C'è già tanta gente che ce l'ha su con me, chi lo sa perché? Ognuno ha diritto di vivere come può. La verità mi fa male, lo so. Per questo una cosa mi piace, quell'altra no. La verità mi fa male, lo so. Se sono tornata a te, ti basta sapere che fra lui e te, prego scelgo te. Se ho sbagliato un giorno, ora capisco che l'ho pagata cara la verità. Io ti chiedo scusa e sai perché? Sta di casa qui la felicità, molto molto più di prima. Io t'amerò in confronto all'altro, sei meglio tu. E d'ora in avanti prometto che quel che ho fatto un dì non farò mai più. Ho giù il diritto di vivere come può. La verità mi fa male, lo so. Per questo una cosa mi piace, quell'altra no. La verità mi fa male, lo so. Se sono tornata a te, ti basta sapere che ho visto la differenza fra lui e te, ed ho scelto te. Se ho sbagliato un giorno, ora capisco che κοίτα κάτε μια ρε καρτάσινα μου, εκεί που είχαμε στρωμένη δουλειά, κολλάμε σε λεπτομέρειες. Τι λένε, λεπτομέρειες που το χτύμα ανήκει στην κόρη σου. Και δεν κλαίω τίποτα, τον κόπο μου κλαίω που πέρσι κατά καλό καιρό με 80 βαθμούς υποσιά πήγα να πούμε και έκαψα τα διπλανά κτήματα και έχασα και τον αμερικάνικο ζήπο, μα παπάτα. Πνίχτα γιατρέ, πνίχτα, πνίχτα. Καλησπέρα κύριε Σκορδά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα σας. Γεια σας το καλό. Τι κάνετε πατέρα? Ψοφάμε τις πίνες, τι κάνουμε? Πάλι δεν έφτιαξες τίποτα. Μα αφού σας άφησα τα σνίτσελ πατέρα. Σνίτσελ τα φας εσύ τα σνίτσελ. Τα έδωσε το κατή και ξέρουμε για δύο ώρες. Τα σνίτσελ δεν μου λες? Μια πόπη που σε ζήταγε εδώ το απόγευμα. Ποια είναι αυτή? Μα πατέρα, η πόπη είναι μια παντρεμένη γυναίκα. Γιατί? Παντρεμένες είναι. Θες να θυμηθούμε τα καλά της μάνας σου? Η πόπη είναι μια κυρία από το Φιλότοχο. Σκατά κυρία είναι. Και κοιτάξτε να δεις, όχι πολλά παραδόση με αυτή την πόπη. Μη σε μπλέξει εκεί με κανένα ψωμόλισσα να πούμε και δεν έχω καμία όρεξη να θρέφω τρία στόματα. Μα μπαμπά. Ας έτσι πως είσαι ζαγκάρο. Με παντάτες ποιος να γυρίσει να σε δει. Ναι, μάλιστα. Μου λες, τι κάνω φουμάρι. Παλιά έκανε καρέλια, τώρα δεν ξέρω. Μη μου χιουμορείς εμένα, παλιό χαμουρίτσα, μη σε σαπίσω, ψήλω. Ναι, μάλιστα. Και πάλι τραβάμε. Λοιπόν, γεια σας και ευχαριστούμε πολύ για το κουβερλί της Βινής Μαριάννα. Το κουβερλί που μετρούσατε μέσα στην κάμαρα. Α, αυτό το κουβερλί. Ναι, ναι, και όπως είπαμε, να είναι από κοτόν λαχούρ. Να πλένεται και εύκολα, έτσι να είναι μπόλικο. Με τα κρόσα του, μην κάνουμε τσιγκουνιές. Ναι, θα είναι. Καληνύχτα σας. Καλή σας νύχτα, καληνύχτα σας. Πολύ καλή μοντίστρα. Πιάνει το χέρι της. Και πάλι καληνύχτα σας. Καλή σας νύχτα, καλή σας νύχτα. Μην την παρεξηγείτε, Δεσποινής Μαριάννα, τη γυναίκα μου. Έχει μεγαλώσει ίδρυμα, δεν ξέρει από κόσμο. Α, καλησπέρα, Δεσποινής Κουστούλα. Καλώς την κούκλα μου. Φεύγεις από τώρα? Αν είναι η κυρία εδώ. Αντίο. Κατάλαβες, μωρή μοσχάρα, φεύγες έτσι, κοριτσάκι. Θα σου έλεγα τώρα τίποτα βαρύ για το κοριτσάκι σου, αλλά είχε χάρη. Την ακούς? Τι σου έκανε, μωρή. Τι σου έκανε μόλι το κοριτσάκι, τι σου έκανε! Ήθελε να μετρήσει την κρεβατοκάμαρα! Πα, και πώς τη μέτρησε με την πλάτη τη? Εσύ την πιάνει, σου κύριε! Μυράκι μου, μην και τράχουμε στις αστυνομίες! Ακού να σου πω, κάνω τι θες. Πήγαινε με όποια θες και όπου θες, αλλά όχι στο κρεβάτι μου. Στο κρεβάτι σου? Και από πότε έγινε δικό σου το κρεβάτι, μωρή ξεβράκωτη, που θα μου κάνει και χουμάτο! Μα δεν φταίει κανεί άλλο. Εγώ αγαθοποιόλη θέω. Μου σε πήρα σαν γουρούνα στο σακί. Αλλά χάσαμε το σακί και μας έμεινε η γουρούνα. Εγώ πάω στο μαγαζί. Δεν μπορώ να την βλέπω. Σκάτω φατσάτη. Στο καλό. Είδες, τον σύγχυσες πάλι.
εδώ να σας πει ένα παραμύθι όμορφο και χαροπό. Σαν ξυπνάει το παιδάκι χαροπό και γελαστό, λέει σ' όλους καλημέρα με χαρούμενο σκοπό. Καλημέρα στα αδελφάκια. Αλλά εκάτω το ψωμί μου, ποιο πήρε το ψωμί μου? Αυτή, αυτή και μάτι να σου βγει, παλιό. Βαρυποπή, δεν σε έχω πει να μην κουτάς το ψωμί της χατής, αφού το έφαγε. Εσύ δεν το έφαγες, φοφό. Και Πόπι με βγάλανε, εντάξει, μην με ξαναπείς βαρύ Πόπι, αλλιώς θα κάτσω πάνω σου. Μήπως είναι καμιά το δίσκο της Ραφαέλας Καρά? Μην με κοιτάς εμένα, Ντοντό, εγώ εχθές έλειπα. Και που ξέρεις εσύ, Αλέκα, ότι τον έκανες χθες? Τώρα θα σου δείξω. Εσύ μου το πήρα. Και έναν καιρό, κοντά σε μια λιμνούλα, ζούσε η μαμά Βατραχίνα με τα δυο βατραχάκια της. Τον Πρασινούλη και τον Σταχτούλη. Ο Σταχτούλης ήταν πολύ ορίστε. Τι είναι αυτά? Φωτογραφίες Μέξη Καραλαμπίδου. Από τα 8 πάρτι που πήγε χθες βράδυ μεταξύ 12 και 3. Τι είναι αυτά, καλέ? Τι έσχη είναι αυτά? Ντυμένη, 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 ντυμένη. Αν αρχίσει να δίνεται και η Μάγκη, την κλείσαμε την κατίνα. Το καλάθι. Όχι, στον υπολογιστή. Κράτα κεφάλι και βάλε σώμα από εκείνο το ξόδιζο που έχουμε στην Πάτμα. Να σου πω, πού βάζουμε εμείς από τριαντάφυλλο? Εκεί. Να κάτσω, κορίτσια, να κάτσω. Όμορφα. Καλά. Πού είσαι εσύ, κυρά μου, και μεσημέριασαι? Δεν σου είπα, Χριστιανή μου, χτες που θα πήγαινα με τον Οδυσσέα στο εξοχικό μου, Σαλαμίνα? Και βοήθαμε λίγο, βρέ, γιατί έχω χτυπήσει κάτι ρακές από το πρωί και δεν. Πού πήρα εκείνο το τσίτι? Άγιο είχα, Παναγία μου, άγιο, και δεν τα σκάσα στον κούτσι. Για λέγε. Τι να σου πω, Αλέκα μου, τι να σου πω. Μπαίνουμε που λες στο καραβάκι, ναι. Περνάμε στα παλούκια, βλέπει αυτό την ταμπέλα, μου κλείνει με νόημα το μάτι και μου κάνει την κίνηση του άντρα του Μαρτίνη. Αχ, μη μας φτιάχνεις τώρα πρωινιά, τη χάλια, λέγε. Ναι, και λέω από μέσα μου, ντίντα μου, λέω αυτό η Δουνά. Τιμάσου να κάνεις τα δύο μετρά σου. Πρέπει να αρχίσω το τηλέφωνο. Ναι, ξέχασε και τ' άλλο. Βάζω που λες τη μνήμη του κινητού, καλού κακού έτσι να υπάρχει το 166, το ΕΚΑΒ, ένα φίλο κλειδαρά. Άσχετο. Ναι, και ονειρεύομαι ότι είμαι ο Ξέρξης και μου κάνει ο τύπος ό,τι και ο Περικλής. Αχ, βρε, είσαι και ανιστόριο, Θεμιστοκλής κανόνισε τον Ξέρξη, Σαλαμίνα. Χαίστηκα, Αλέκα μου, εγώ σου λέω τον Περικλή, ένα γκόμενο που είχα, που ήταν και το τελευταίο καλό κρεβάτι που έκανα, προ-Γκορμπατζόφ, για να καταλάβει, συγγνώμη τώρα, Αλέκα μου. Καλή σε παρακαλώ, κάνε δουλειά μα. Μα δεν την έκανε τη δουλειά μου, Αλέκα μου, γι' αυτό σου λέω. Διότι με το πέφτουμε στο κρεβάτι, αρχίζει να μου παίζει ρόλους. Μια άνεργος ηθοποιός ήταν, Τίντα μου, ήθελε να ξεχαρμανιάσει. Τι να ξεχαρμανιάσει, μανούλα μου, εδώ σου λέω όλο το κλασικό ρεπερτόριο. Τι βασιλιά Λύρα έπαιξε, τι ωραίστη, τι θεία μου τη χύπησα. Ωραία, θυμάσαι τον Τζιβιλίκα με την Κουρελού και την Τροκάνα. Είναι εκεί κατά το πιτζάρισμα, ναι. Μου φύλαγε το καλύτερα, λέγα μου. Τρεις αδερφές. Και τις τρεις μαζί. Όχι. Η μάσα λέει τάρεσε που ήταν και ανάφη. Εσύ τι έκανε? Τι να κάνω, Αλέκα μου, τι να. Στην πόρτα, αδερφές μου, στην πόρτα του λέω και το κόβω καλυμπώντας. Και έμεινε αυτό στα παλούκια. Μάλιστα. Και σε ρωτώ, κυρία μου. Τι συμπέρασμα βγάζουμε από όλα αυτά? Και σε απαντώ, κυρία μου. Καλά έκανες και δεν τα έσκασες του Γκούτσι. Πάλι κερδισμένη είσαι. Μπράβο σου, Αλέκα μου. Άγια μας. Άγια μας. Όλες. Ίδια όμως, ίδια. Μπορεί να σου πω. Τη ρακή, πού την βρήκαμε? Τσομπανάκι μας την έστειλε να με ευχαριστήσει που δεν τις γράφουμε. Λες και το κάνουμε επίτηδες. Ναι. Έλα, Πόπι. Έλα. Θέλω να μιλήσουμε επιγόντως. Λέγε, παιδί μου, γιατί με τρόμαξες. Ήθελα να σου πω, Αλέκα μου, το ξανασκέφτηκα. Ωραία τα καλαμάκια του άντρα σου. Όχι, βέλε προς Θεού, από του διπλανού του. Και πατατούλες, όνειρο. Λέγε. Καλά. Έλεγα να βάλουμε κάτι στο στόμα μας πριν φάμε το μαντά. Τι είπες? Ναι, Αλέκα μου, τα αποφάσισα. Τι? Είμαι μέσα. Πόπι, θα σε φιλήσω. Με συγχωρείσαι. Πόπι μου. Άκαλε, με λίγδια, είσαι ακόμα χαρικωμένο το έχω. Πόπι μου, είσαι. Είσαι Πόπι μου, είσαι θηρίο λιοντάρι, είσαι Πόπι μου. Μωρέ, βοηδάρα είμαι. Καλά μου τα λέει μουλάρα η κουνιάδα μου. Αλλά έχει χάρη, Αλέκα μου, που δεν αντέχω άλλο. Αλέκο! Ο γιος μου. Μανώ, να σου συστήσω μια φίλη μου. Νιού μου το πανκιό. Σε τι γλώσσα μιλάει το παιδάκι? Σε ό,τι βρει. Δώσε αγάπη μου το χεράκι σου στην κυρία. Μπάσε, φαγαδερή τη βλέπω. Πώς μιλάς έτσι, παιδί μου, στη γυναίκα? Έφαγα τώρα, ρε Αλέκο, κάποιο το κάναμε το γιαπί. Θα σου χώσω μία στο μάτι να σου πω εγώ. Ας τον Αλέκα μου, δεν ξεσυνερίζεσαι, παιδί. Όχι, Πόπι μου, δεν είναι παιδί, λάθος είναι. Παιδί είναι η πετρούλα του Σαντζετάκη. Μωρή να σου πω, αυτή είναι απέτρα τη βαφτίσανε. Μου έχει φάει τα σωθικά μου, μου έχει φάει. Το παιδό. Έτσι μου έρχεται, Πόπι μου, να τον πιάσω και να το δαγκάσω
Σαν τον Καρχαρία τη Τριντένα το δαγκάσω. Πάντα αλλιώ μα τα λήξει, προψέ. Καλά. Μα και τι άλλε είναι αλλιώ, προψέ. Με σένα έχω και το θάρρο. Εσύ, βρε Αλέκα μου, κανένα άντρα τίποτα στον ορίζοντα, υπούμε. Εγώ, βε. Συνοστισμό. Ετεροδημότε για την ψήφο. Α, τέτοια επιτυχία δηλαδή. Καλέ, τι αλίμονο τώρα. Μιλάμε συλλέκτρια. Πριν κανένα, καλώ. Θα σου πω, βρε, επόπη μου. Οι άντρε ήταν έτσι πάντα τόσο μπαμπουίνοι ή εμεί ξυπνήσαμε. Πάντως, τώρα που σ' ακούω, Αλέκα μου, καλά τα λέει για σένα η Ντοντό, έπρεψε. Τι έλεγε το ξύ... έπρεψε. Καλό, κορίτσι. Καλό, δε, καλό. Τι έλεγε. Τίποτα δεν έλεγε και συνά. Ότι σε βρήκε, λέει, λίγο στεγνή. Εμένα στεγνή. Εμένα. Καλά και εσύ τώρα, στεγνή, Χρυσή, μην το πες προσωπικά. Με την καλή την έννοια του είπε το κουκλά. Τι λες, Χρυσή μου, με την καλή την έννοια που θα μιλήσει αυτή για μένα, που της έχει φτάσει το βλέφαρο στο κουντοπιέ. Καλά, μην κοιτάς και εσύ τώρα, είναι μεγαλύτερη μας. Βέβαια. Αυτή, ας πούμε, τώρα σου λέω εγώ. Δεν θα είναι και 40 πατημένα. Καλέ, μέσα στο νερό. Μην κοιτάς που δεν ξέραμε γαλλικά να δούμε και ταυτότητες. Γιατί άλλη. Τροπή της, με συγχωρείς, την είδες Χρυσή μου την άλλη. Την κακομήρα μου, πώς είχε έτσι. Τώρα θα μου πεις, δεν ήταν και ποτέ της άραστο. Ναι. Αλλά να σου πω, μπατάλεψε. Καλέ. Απόγινε. Είσαι χαλασμένο χαλούμι. Λοιπόν, να μου το θυμηθείς, Αλέκα. Αυτή έχει χρόνια να πάει στην Καβάλα. Δεν σου πω ότι δεν έφυγε ποτέ από την Αθήνα. Δόξα τω Θεώ, πάλι. Δόξα τω Θεώ. Καλά, κρατιόμαστε όταν έχω πάρα πολύ. Όχι, όχι, όχι. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Το τζατζικάκι καλό. Και με την τζανοχάρα τα πάρε. Μπορεί να σου πω. Εσένα ο Μάκης του βνίγει τον κούνελο. Και τρεις φορές τη μέρα μπορώ να σου πω. Μπράβο, βρε πω, επιτυχερή. Με άλλες. Α, αλλιώς μας τα έλεγες προψές. Μην κοιτάς και εσύ τι έλεγα προψέ με τις άλλες. Εσένα έχω το θάρρος. Γαρδουμπάκι δεν παίρνεις. Το καθήκη. Γι' αυτό σου λέω. Βαρέθηκα να αντέχω, να σκύβω και να φοβάμαι. Ο Μαντάς είναι η ευκαιρία μου να ξεκαθαρίσω παλιούς και καινούριους λογαριασμούς. Άντε, γεια μας, βρε. Γεια σου, ρε, κοπάρα. Μωρσή, πού είναι το μπάνιο, κατουρίθηκα, γυναίκα. Ναι, εκεί είναι. Μόνο να δούμε τι θα κάνουμε και με τις άλλες, μουρόχαβλες. Τι να κάνουμε με τις άλλες. Θα πιάσεις εσύ τη χαζή, θα πιάσω εγώ την άλλη. Καμιά τσίχλα, έξι, ρε, πόπι, μη μυρίζουμε τζατζικίλα. Βρε. Εσύ δεν είχες βουτήξει το δίσκο της Ραφαέλας. Τι, βρε, χαζή. Τον είχα βουτήξει. Εγώ για να τη θυμάμαι το βούτυξα. Μίκαλε πατέρα! Αφήστε μου το χέρι μου, πονάει! Πάλε τη τσίφρα σου, μωρή, πάλε τη τσίφρα να τελειώνουμε, δεν θα βγει ζωντανή από εδώ μέσα! Μάμα, το πουλήσω και το οικόπεδο θα μου το φάτε, όπως εκείνο το ρετυρεδάκι στη Λαπρινή! Αχ, η πόρτα! Διώξτε μου, διώξτε μου! Καλώ την πόπη μου, παίρνω κάρτα. Μήπω ενοχλώ να περάσω άλλη ώρα. Ναι. Μην τον ακούσει τον πατέρα μου, αστείευεται. Παίρνω πόπη μου, κάτσε. Τι μου κάνετε, κύριε Τσιτικίδη μου, είστε καλά. Γιατί τρεπά κανένα ζόρι, αϊσυκτή. Αν με πάρει κανεί, τη λέσχη θα με. Αξιωματικό. Όχι, στου Lions. Μάλιστα. Δεν μου λε, Παπόκα μου. Είναι κομματάκι αγρίκο, ο Λεβέντης, ο πατέρα σου, μου φαίνεται. Όχι, καλέ, μην τον βλέπει έτσι τον πατέρα μου. Κατά βάθο έχει πολύ καλή καρδιά. Και πολύ βαρύ χέρι. Α, γι' αυτό λε. Δοκίμαζα μια μάσκαρα πριν. Και γιατί είσαι κλαμμένη? Γιατί έβλεπα χρηματιστήριο. Και όπως πέφτανε οι τιμές, πέφτανε και τα δάκρυα. Και τι δοκίμαζα τώρα τη μάσκαρα, να δω καλά μου, την πουλήσανε για διάβροχη. Κατάλαβες. Πολλά. Να σου φέρω ένα γλυκό κιδωνάκι που φέρα από την Παναγία σου, μελά. Έρχομαι από την Αλέκα. Α, η Αλέκα! Τι κάνει? Μια χαρά είναι, βρε. Καθαρίζει το δίκανο. Εγώ βγήκα για σκάγια. Και η Ντομινίκ ψάχνει για φτιάρι. Και η Ντομινίκ. Και η Ντομινίκ. Είπατε εσείς τον είπε και η Ντομινίκ. Δεν την ξέρεις τώρα τον Ντοντό. Άμα είναι γιάντες το έχει εύκολο τον Λοιπόν, λέγε. Τι να σου πω εγώ, βρε Πόπη μου, δεν ξέρω. Ο κύριος. Βρε, ας τον κύριο να κάνει τη δουλειά του και λέγε. Είσαι μέσα. Ούτε να το συζητάς. Δεν θα εκτεθώ εγώ στον Παπαλάμπρο επειδή εσάς σας καβάλεις ο Σατανάς. Μη Μάρκο μου. Μάρκο. Εντύρλα. Μάρκο. Μάρκο. Μάρκο μου. Αλέκα μου. Αλέκα μου. Αλέκα μου. Αλέκα μου. Με ξεφτύλισε, λέγα μου! Γιατί, αγάπη μου! Με ξεφτύλισε, με είπε, τι λέω, λέγα μου! Φελισμένη, με είπε! Όχι, αυτό κάνω! Αλέκα μου! Αλέκα μου! Μάρκο μου! Σιγά, Μάρκο μου! Μάρκο μου! Σιγά, κυρά μου! Όλες πέσε μετανάστελα, δεν κάναμε έτσι! Τι μου κάνει, Αλέκα μου! Τι σου κάνει, τι μου κάνει! Τι σου κάνει, μωρή που δεν το κάνουν οι άλλοι! Σαν τον Κωστάκι τον Καραμαλή με κάνει, Αλέκα μου! Στι 9 το πρωί! Βρίζω σε με, γιατί δεν. Χαίρομαι καμιά δυο ώρες και μετά αρχίζω το κλάμα, Αλέκα μου! Αλέκα μου! Αλέκα μου! Μη κοριτσάκι μου, μην το κάνει αυτό. Σε παρακαλώ, μην ξεφτελίσει το γυναικείο φίλο. Αλέκα μου! Και τι να κάνω, Αλέκα μου! Τίποτε, μωρή! Να ράξει τον καναπέ σου και να ακούσει μουσική. Όπως κάναμε όλες. Εμείς δηλαδή τι πάθαμε. Βάλε εκεί πέρα κανένα Παπακοσταντίνου, τίποτε κατσιμιχιάς θα σου περάσει. Ναι, κι εγώ αυτό σκέφτηκα, Αλέκα μου, ότι λίγη μου
ακούσει και θα βοηθήσει, Αλέκα μου. Μα το δες. Ναι, αλλά μετά σκέφτηκα και να μην συγχρόνω να κάνω ακούσω τον κότσο να πιο σκέφτηκα, Αλέκα μου. Αλέκα μου. Αλλιώς μας τα έλεγες προχτές. Ναι, μην κοιτάζετε έλεγα στις άλλες, Αλέκα μου. Σε σένα έχω το θάρρο. Αλέκα μου. Αλέκα μου. Τι αγάπη μου. Θέλω το παιδί, Αλέκα μου. Θα σου δώσω το δικό μου. Δεν το θέλω το παιδάκι σου, Αλέκα μου. Ούτε εγώ λέμε τώρα. Πώς θα είναι το δικό σου το παιδί, το χάλι του θα έχει. Γουρούνια! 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 Γουρούνια, παιδί. Όλοι οι άντρες είναι γουρούνια, Αλέκα μου. Άλλωστε, εμείς τη γουρούνια τους τη γνωρίσαμε και από παλιά. Ε, χαρά μου. Έτσι είναι, Αλέκα μου. Μήπως ήρθε η ώρα, λοιπόν, να πληρώσουν μερικοί-μερικοί. Μη μ' αρχίζεις πάλι τώρα να φάμε το μαντά. Α, εντάξει, δεν θέλεις. Το σεβόμαστε. Ωραία. Ποιες το σεβόσαστε. Σε είδες με τα δικά στα χάλια. Ξέχασα να σου πω, να γελάσουμε. Οι άλλες είναι μέσα να τον φάμε. Και η Φοφό. Η Φοφό, η Φοφό παιδί μου είναι που δεν κρατιέται, αφού μάλλον με την Πόπη, πια θα πρωτορίξει τη σφαίρα. Η Φοφό. Η Φοφό, η Φοφό, γιατί το λες έτσι, η Φοφό, μην το βλέπεις έτσι χαζοβιόλα και κατινάρα. Λαϊκός άνθρωπος, ντοντό μου, έχουνε τσαγανό αυτές. Τσαγανό έχουνε, σώμα δεν έχουνε. Μα πώς έγινε έτσι, Φοφό, τι σώμα είναι αυτό, τι μέση, σαν τη Μέση Ανατολή είναι. Έλα βρε και εσύ, κρίμα είναι. Μην τη βρίζουμε. Ναι, μόνο σωστά, κρίμα είναι. Το κοκαλάκι μωρί, τι είναι αυτό το πράγμα. Σαν το στέμμα της Φρυδερίκης, έλεος πια Παναγία μου. Α, μια άλλη με το σουβλαζερί. Αυτή καλά τη φοράει πάνω της, την άρτα με τα Γιάννενα, σαν την κάρα του Αγίου Νεκταρίου. Αχ, τι να κάνεις χρυσό μου, τι να τα λέμε τώρα. Το χρήμα δεν κάνει τον άνθρωπο. Είναι και το που μεγάλωσε κανείς. Ξέρεις εκείνο το που μεγαλώσαμε όλες μας. Ε, ναι, εντάξει, αλλά είναι και στο κύτταρο το καλό το γούστο, χρυσό μου. Δεν το περνάς με παρακέντηση. Τι να σου πω, βρε κορίτσι. Πολλοί κόσμος πάει και έρχεται. Κόσμος, ε. Για καλό ή για κακό. Μια στεναχώρια, μια ανακατοσούρα έχουμε. Καλά, άστο αυτό, πελάτε στο μάκι θα είναι. Άλλο, άλλο, άλλο. Ωραία, ωραία, να σου πει. Αυτό εκεί. Για Στέφανα δεν σου κάνει. Γάμο ή κηδείας να χαρώ. Πώς. Όχι, λέω παιδί μου, άστο αυτό. Βλέπεις εσύ, ας πούμε, εδώ μέσα, τίποτα αίματα, κάνα πιστολίδι, καμιά φυλακή. Τι λες, καλέ. Κάγκελα, τίποτα χειροπέδες, κανένα γκούγια να γορεύει, ας πούμε, στο ιδόλιο. Τίποτα κοπέλες ή καμιά αρνή να βολτάρουν, ας πούμε, γύρω-γύρω. Σου σάλεψε, μωρή. Εδώ εσύ. Κρίμα, κρίμα, καλά στην καρδιά. Πάλι τα σολομονικά, για να πάρω το μαγί. Έλα, έλα, έλα. Έλα, βραδινιάρα, που σου βρήκαμε και Στέφανα με το λοχαγό σου. Ναι. Αλήθεια, πόσο καιρό έχει να κατέβει αυτό το σουφλί. Από τότε που του ζήτησε γάμο η Κοστούλα. Τι πες εσύ. Όχι, λέω Κοστούλα, μου ρώτα τι αν δεν με πιστεύεις. Σου βρήκε γάμο στο πλιτζάνι. Πού το. Τόπινα. Εγώ πάω για μπάνιο. Που να σφινώσει το σιφόνι τάπα. Τι πες. Όχι, λέω κούκλα μου με τις υγείες μου. Στο καλό, Κοστούλα μου, στο καλό. Ναι, μωρή, τι να σώσεις. Καλέ, καλέ, έλα εδώ, έλα. Τον είδες αυτόν. Τον είχε προκτάσει η Ελένη, κύριο σου λέει. Ναι. Έχει σου λέει αυτό σε ένα ίδρυμα στην Καλιφόρνια για παιδιά που κακοποιούνται σεξουαλικά. Άγιος άνθρωπος. Μένα θα μου πεις. Αλλά τι τα θέλεις, Πόπη. Όλοι καλοί μας φεύγουν και μας μένει εδώ ο Κατημάς. Ναι, Πόπη μου, ναι, τον βλέπω, μη χέσω. Και μου έρχεται να φάω τα δόντια μου, μου έρχεται. Πού σου. Ούτε η Χαζιέ, ούτε οι άλλοι. Λοιπόν, άκου, θα την πάρω να βρεθούμε το βράδυ, θα ξαναπούμε, διότι εκτός του ιδρύματος στην Καλιφόρνια, που και εκεί ακούγονται κάτι ψήφιροι. Ο σεβαστός κύριος Μαντάς έχει υπάρξει σύμφωνα με επίσημα στοιχεία της Ιντερπολ και ύποπτος για δολοφονία. Χριστέ μου, θα μας σκοτώσει. Όχι, Φοφόκα μου. Το πόδι. Ό,τι κακό ήταν να μας κάνει, μας το έκανε. Τι που τα άμαθες εσύ όλα αυτά, καλέ. Λάδωσε το μάνο με τα σουβλάκια που δεν τερλίκωσες. Ναι, μωρή, γιατί εσύ λίγα τσάκησες. Α, εσύ χτύρε εδώ μέσα. Ναι, τραγούδα τώρα. Δεν θες να τραγουδήσω. Και έτσι μπήκα στο ίντερνετ. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Πόπι. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Πόπι. Σκόπια, σκόπια, μισκό. Λίμπε, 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 λάι. Αυτό το τραγουδάκι το είχα κάποτε σε ένα δίσκο. Το είχες. Πόπι. Διότι έτσι είναι αυτά. Χτες το έχεις εσύ. Σήμερα τα έχουν άλλοι. Καλό, τι έπαθε αυτή. Τίποτε αυτή τη βάρεση χοληστερίνη. Λοιπόν, Φοφόκα μου, τι λες, θα το αφήσουμε να ζήσει αυτό το κτίνος. Ναι, όχι. Θέλω να πω, ο Θεός θα αποφασίσει. Εμείς οι άνθρωποι δεν έχουμε δικαίωμα. Α, δεν έχουμε. Έτσι, κοριτσάκι μου, τη βγάζουμε απ' έξω τώρα την ουρίτσα. Ποια ουρίτσα. Την ποντικό ουρίτσα. Γιατί ο Φοφόκα μου μαθαίνει ότι του έχει φτιάξει και τα κόλυβα. Σε χαίνομαι. Εγώ. Πόπι. Μη με κοιτάς εμένα, αυτή. Και εμένα μου είπανε ότι εσύ ψάχνεις για φτιάρι. Τι να το κάνω, σε παρακαλώ, χρυσή μου, εγώ το φτιάρι. Να βαθύνω την πισίνα. Δεν μου λες, κοριτσάκι μου. Έχουμε αρχίσει τώρα και τα ψεματάκια. Γιατί, παιδί μου, εσύ δεν μου είπες. Εγώ είπα ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτό. Α, το είπες, γιατί εγώ μπερδεύτηκα. Νόμιζα ότι μου είπες ναι. Εγώ είπα ναι, έτσι. Αγάπη μου, όταν έφυγα προχτές δεν μου είπες γεια. Ναι, είπα γεια, τι να πω. Γεια τι σημαίνει στα γερμανικά. Όπως όλες ξέρουμε, γεια σημαίνει ναι. Να ρώτε και την Φοφόκα. Καταρχήν, όταν είπα γεια, δεν είπα γεια, γεια ναι. Είπα γεια, γιαγιά σου. Λοιπόν,
Γεια σου και φυλάκια στη γιαγιά σου. Παρομοίως στη δικιά σου. Άσυχτη εδώ μέσα, που δεν μπορούμε να σοβαρευτούμε λίγο. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, πρόσεχε πως μιλάς μέσα στο σπίτι μου. Και πώς θα σοβαρευτούμε με τα ψεματάκια. Τι, γουστάρεις αλήθειες? Γιατί εγώ δεν τραβάω κανένα ζόρι. Πόσες φορές την ημέρα πλενόσαστε? Συγγνώμη, δεν πρόλαβα. Μόλις ήρθα από τη δουλειά. Δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι όσα χρόνια κι αν περάσουνε, η βρώμα του από πάνω μας δεν θα φύγει, μόνο το λουξ και την πάρπα μαζί να πλενόμαστε. Μην τα λες εμένα, σε αυτές πες τα. Εγώ είπα μαζί σου να πεθάνει. Δεν μου λες, κοριτσάκι μου, τι έγινε? Εσύ τη βαρέθηκε στη ζωή σου και πες να κάνεις τίποτα παιχνιδάκια? Τι λες, κουκλίτσα μου. Εμείς τη ζωή μας έτσι κι αλλιώς τη χέσαμε. Τουλάχιστον μπας και γλιτώσουμε κανένα άλλο παιδάκι. Παναγία μου, Μάρκος μου. Ναι, έλα αγαπή μου, έλα. Ναι, Μάρκο μου, ναι, πότε θα μου έρθεις? Α, δεν θα μου έρθεις. Ναι, εντάξει. Εντάξει, βρέω, μωρό μου, μην στενοχωριέσαι. Ναι, το ξέρω ότι υποφέρεις. Ναι, όχι, μην ταιρέζεσαι τόσο, εντάξει. Ξέρω εγώ, κάτι θα βρω κι εγώ να κάνω να σκοτώσω την ώρα μου. Τι θα κάνω, ξέρω εγώ, κάνα φόνο. Πού το είπε? Συνηθιώσκαλα στην Πάτρα. Ήμουν σίγουρο. Ναι. Εγώ φταίω, παιδί μου. Κάλεσα με το χατσιφότη και με μέθησε. Τέλος πάντων, θα σας αφήσω τώρα γιατί έχω να βάλω και το City Player στον κάμπριο. Θα τα πούμε αύριο. Ναι. Άντε, γεια, γεια. Καλημέρα, παπά μου. Συγχυσμένο σε βλέπω. Μα δεν είναι δουλειά αυτή, παιδί μου. Θυμάσαι που σου λέγα ότι η Κυριακή θα ακούσει τον Έκοτο με τον Αγώ και την Άτα Σαπαζαή. Ναι. Αν δεν θα το ακούσει, θα το ακούσει το βράδυ στο Χατζηνικολάου από το Μακαριώτα. Πολλά τέτοια. Και σένα κάπως σε βλέπω σήμερα. Ναι, θα σας πω. Θέλεις ένα πουρο φωτεινή, παιδί μου? Πολύ μεγάλο το βλέπω, παπά μου. Θα πνιγώ. Καλά, δεν επιμένω. Θυμάστε την άλλη φορά που σας ρώτησα τι πρέπει να κάνει κανείς όταν του κάνουν κακό? Πάλι βραζιλιάνικες σειρές βλέπεις στην τηλεόραση, φωτεινή, παιδί μου? Ναι, αυτό ακριβώς. Βραζιλιάνικες σειρές έβλεπα. Και μου είπατε ότι μόνο ο Θεός μπορεί να τιμωρεί και οι ανθρώποι, όχι? Ναι, γιατί ο Θεός είναι παντοδύναμος και τα βλέπει όλα. Κι αν εκείνη τη στιγμή ο Θεός βλέπει άλλο κανάλι, παπά μου? Εδώ σου πω ότι είναι και ο Ζωρό να τα προλαβαίνει όλα. Άδικο πάντως τον έφτιαξε τον κόσμο ο Θεός, παπά μου. Τώρα, εγώ πρέπει επαγγελματικά να πάρω μια θέση, βέβαια. Έξι μέρες είναι αυτές, καταλαβαίνεις, τι να προλάβεις δηλαδή. Πρέπει να του αναγνωρίσουμε το ελαφρυντικό της ταχείας παραδόσεως του έργου. Τι να κάνουμε. Έτσι. Εδώ στο συνεργείο πάω τον Γκάμπριο να αλλάξω μια φράτζα και μου το κρατάνε τρεις μέρες. Και μετά το παίρνεις και όλο και κάτι λείπει. Και δεν μπορεί να ξεχέσει και το θαράκι τον μάρτυρα. Καταλάβετε. Ο Θεός μας στέει. Άσε με, παρακαλώ. Συγγνώμη που σας σύγχυσα, παπά. Αλλά εγώ επανέρχομαι. Αν ο Θεός δεν σου κάνει τη χάρη, εσύ τι πρέπει να κάνεις? Τότε παίρνεις αμπάζα και τους παίρνει ο διάλος τον πατέρα. Είμαι τον Θεό. Αυτό ακριβώς. Θα του πάρει ο διάλος τον πατέρα. Πού αναφέρεσαι? Γενικά μιλάω. Αυτό με το γιατρό τη χείρα και το σκανδαλίδι, το ξέρεις? Άντε στην υγειά μας! Υγειά μας! Υγεία! Και δεν μου λέει, Χριστόφορε, κατά πότε βλέπεις να μπαίνει ο γύρος στο χρηματιστήριο? Εκεί κατά τα Χριστούγεννα. Δεν κάθεστε κι εσείς? Ευχαρίστω. Εσύ δεν έχεις κάτι σε φταλιά στο φούρνο? Με συγχωρείτε, το ξέχασα. Πόρτα! Πάω, μάτι μου. Και δεν φαντάζομαι να είναι καμία με το χιφούσκα, κύριε Ιορδάνου. Πόρτα, κύριε Πουρτούλα! Όχι. Φωκά μου, έλα, πέρασε. Δεν πιστεύω να ενοχλώ. Έφερα τα τάπερ που μου ζήτησες. Έλα. Η Φωκά, μια φίλη μου. Γεια σας. Χαίρετε. Καλή σας όρεξη. Ναι. Κάψε, Φωκά μου. Ναι. Εγώ όμως δεν θα μείνω πολύ. Ποια είναι αυτή? Μια Κατίνα, φίλη της. Τάπερ κουβαλάει, λεφτά θα σου ζητήσει πάλι. Ήθελα να σου πω για εκείνο το... ταξίδι. Ποιο ταξίδι? Και εκείνο το παλιό τάμα στην Τίνο. Α, που φοβόσουν τη θάλασσα. Α, γεια σου! Θα το κάνεις τελικά? Ναι. Ακόμα φοβάμαι τη θάλασσα, αλλά θα το κάνω. Τι γίνεται, τι φανές! Θα τα καλιάσουν! Βρε, Μάκη μου, μιλάω. Γιατί δεν λες την Κοστούλα? Την Κοστούλα, και τι είναι Κοστούλα, δούλα μου! Αυτό να μου πεις. Έρχομαι σε λίγο. Την τύχη μου εδώ μέσα. Πού
Μαρκάκι, τι άγριο άνθρωπο είναι αυτό. Αλλιώ μα τα έλεγε προχθέ. Μην κοιτά τι έλεγα κούκρα μου προχθέ, τι άλλε. Με σένα έχω το θάρρο. Και καλά κάνει. Γιατί δεν είναι να πει και εμπιστοσύνη. Για να πώ το πιάσουμε. Τη Γαλλικού, την Ψιλομύτα. Άσε με σε παρακαλώ, Χρυσή μου. Μόνο τώρα που πει Ψιλομύτα. Αυτή έκοψε τη μύτη τη. Τώρα που το λε. Εγώ το λέω, Χρυσή μου. Δεν θυμάσαι με τα ρόγκα που είχε. Σε ρίγχο ήταν. Λοιπόν, να δει που πρώτα αυτή μύρισε το Τσέρνομπιλ και μετά η Ρώση. Για να μην σου πω για εκείνη την άλλη, την άθεη, την παπαρίδα. Όχι, να μου πει, Χρυσή μου, διότι εδώ μιλάμε ανοιχτά. Στραβοκάνα, παιδί μου, στραβοκάνα. Γι' αυτό έγινε αυτή η κουκουέδισσα. Για να φοράει εκείνες τις φούστες, τις συνδικές της μακριές με τα κρόσια και τα καθρεφτάκια που σκουπίζαν τους μαχαλάδες. Για να κρύβει τα στραβά της τα κανιά. Αν δεν είναι όλες, Χρυσή μου, για το μίνι. Έλα ρε, Πόπη, καλά. Σε καλό να μας βγει το γέλιο, Παναγία μου. Αχ, ρε, Πόπη. Τι? Θα μας βγει, σε καλό. Μη φοβάσαι, ρε, Φοβόκα. Όλα θα πάνε καλά. Αμήν, Παναγία μου. Αλλά φοβάμαι. Σταμάτα, αγάπη μου, φοβάμαι και φοβάμαι. Ναι, βρε, όλα καλά θα πάνε, αφού το πει Αλέκα. Ναι, πως λέμε το πας εσύ της αλήθεια, θα είναι κάπως έτσι, ε. Σουβλάκι, Δομινίκη μου. Αχ, ευχαριστώ, Χρυσό μου, τι καλή που είσαι. Πολύ ωραίο σουβλάκι, Πόπη, του άντρας είναι. Δεν θα είσαι καλά, του διπλανού του. Πάντως, εγώ το έκανα το τάμα στην Παναγία. Κάνει και το σταυρό σου τώρα. Κι αν όλα πάνε καλά, θα σας κάνω ένα ωραιότατο τραπέζι σπίτι και μετά θα πάμε όλες μαζί και οι τέσσερις στην Τίνο. Α, ωραία. Ε, τοντό μου. Ναι, αξέχαστα πριν πάμε. Δεν θυμάμαι σε ποιον το έλεγα, αν το έλεγα δηλαδή, ότι εγώ δεν βρήκα φίλες. Εγώ βρήκα το τζίνι με τις τρεις ευγές. Μόνο που πρέπει να οργανωθούμε, να βάλουμε μπροστά το σχέδιο. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Αυγουλάκι. Ευχαριστώ, Χρυσό μου, τι καλή που είσαι. Δώσ' τα όλα μαζί, αγάπη. Και θα είναι εύκολο. Με εμάς τις τέσσερις. Άμα κάνει τα στραβά μάτια ο διαιτητής. Μωρ, τι τα μαζεύεις από τη χάμου. Και το παιδάκι μου, καλέ. Πάντως, εγώ σας το ξαναλέω. Εντάξει, να το κάνω. Αλλά φοβάμαι. Σκάστε καλέ, φοβάστε και φοβάστε. Αφού σας το λέω, όλα θα πάνε καλά, άνω σχόμεντας καρδίας. Ο Θεός βοηθός. Καλέ, τα πουλεκάκια ξέχασα. Ποια είναι η Αλέκα Καλουδάκη? Εγώ, παρακαλώ. Ασφάλεια, ακολουθήστε. Χριστέ! Ho sbagliato un lavoro.